Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Dog και σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς μπήκα μέσα στο gaming. Λοιπόν, για αρχή είχα πάρει μια κονσόλα η οποία ήταν μια μούφα κονσόλα Dendy. Ήταν στην ουσία μια κονσόλα Sega Mega Drive, αλλά μούφα. Χρησιμοποιούσε δηλαδή ακριβώς τις ίδιες κασέτες με το Sega Mega Drive. Ωστόσο δεν ήταν το Sega Mega Drive, ήταν το Dendy. Λοιπόν, στο Dendy ήμουνα περίπου πόσο, 6 χρονών, 7 χρονών νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω από εκεί πέρα. Τέλος πάντων, έπαιζα το Dendy λοιπόν όταν ήμουν 6-7 χρονών. Τα παιχνίδια που έπαιζα ήταν το Battle City, ήταν το Contra, ήταν το Bomberman. Είχα ένα παιχνίδι με τα Hello Ninja, φανταστικό παιχνιδάκι. Είχα ένα παιχνίδι με τους Power Rangers, γαμάτο παιχνιδάκι αυτό. Η φανταστική φάση με αυτή την όλη κατάσταση ήταν ότι έπρεπε να τελειώσει το παιχνίδι σε αυτή την προσπάθεια. Δηλαδή, αν καθόσουν να παίξεις, ας πούμε, ένα παιχνίδι, έπρεπε να τερματίσεις. Δεν μπορείς να κάνεις save. Δεν υπήρχε save option. Δεν υπήρχε δυνατότητα δηλαδή για save τότε. Αυτό που είχες ήταν, ας πούμε, 3 ζωές ή 3 continuous ή 3 tries, όχι 3 ζωές. Κάθε continue, ας πούμε, είχε 3 ζωές. Έτσι, λέω εγώ τώρα. Τέλος πάντων, μπορείς να κερδίσεις και άλλα continue και άλλες ζωές και άλλα tries. Αλλά ξεκινούς με αυτά τα 2, 3, 4 βασικά continuous, ρε παιδί μου. Όταν τελείωνε το continue, και το continue τι ήταν? Έχανες, πέθαινες δηλαδή, τελείως, όχι μόνο μία ζωή, τελείως έχανες, ρε παιδί μου. Και πέφτανε τα continuous, ας πούμε, σε 2. Από 3 που είχες ή 4, ξέρω εγώ, πέφτανε σε 3. Αυτό που έπρεπε να κάνεις μετά δηλαδή ήταν απλά να προσπαθείς να το δραματίσεις. Και αυτό που κάναμε εμείς όλοι μαζί ήταν να βρισκόμαστε όλοι μαζί, να καθόμαστε σε ένα σπίτι όλα τα παιδιά, να επιλέγουμε δηλαδή ένα σπίτι όπου κάποιος θα είχε το Sega Mega Drive, θα είχε το Dendy ή οποιοδήποτε άλλο παιχνίδι, παιχνιδομηχανή μάλλον, για να παίξουμε το οποιοδήποτε παιχνίδι. Και θα παίζαμε με τις ώρες. Με τις ώρες στην κυριολεξία 4, 5, 6, 7, 8 ώρες, δεν ξέρω πόσες ώρες, πάρα πολλές ώρες πραγματικά, για να προσπαθήσουμε να τερματίσουμε το παιχνίδι. Δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε. Δηλαδή, υπήρχαν περιπτώσεις όπου θα ξεκινούσαμε μάλλον ένα παιχνίδι, ας πούμε, στις 2 ώρα το μεσημέρι και τελειώναμε σε 11 ώρα το βράδυ. Γιατί προσπαθούσαμε να το τερματίσουμε, όπως και δίποτε. Τέλος πάντων, μετά το Dendy λοιπόν, αυτή την παιχνιδομηχανή, τη σάπια άθλια παιχνιδομηχανή, πήρα ένα Sega Master System. Και πώς το πήρα το Sega Master System? Λοιπόν, με προσέγγισε ένας τύπος, ανώμαλος παιδόφιλος, και μου λέει: έχω ένα Sega Master System. Όχι, δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν αυτό που φαίνονταν καθόλου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, οι γονείς μου ξέρανε, ας πούμε, μια άλλη οικογένεια η οποία είχε το Sega Master System. Είχε ένα παιδί, ρε παιδί μου, τέλος πάντων, που έπαιζε Sega Master System. Το παιδί μεγάλωσε, δεν το χρειαζόταν πλέον, μας ξέρανε καλά και το δώσαν στους γονείς μου. Τους λένε: πάρτε το για το γιο σας να το παίξει, ας πούμε, το πουλάκι του. Και το πουλάκι του και το Sega Master System. Τέλος πάντων. Το Sega Master System. Sega Master System. Το Sega Master System, τέλος πάντων. Ναι. Οπότε το παίρνω, μου δίνουν και μερικά παιχνιδάκια μαζί με το Sega Master System. Γαμάτα παιχνιδάκια. Θυμάμαι. Βασικά δεν ξέρω αν μου τα δώσαν αυτοί αυτά για να τα αγόρασα. Θυμάμαι ότι αγόρασα πολλά παιχνίδια, αλλά μπορεί να μου τα δώσαν και αυτοί. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μου δίνουν την κονσόλα και εγώ παίζω παιχνίδια του στυλ Alex the Kid, έτσι, το οποίο το είχε ενσωματωμένο, μα δεν κάνω λάθος, η κονσόλα μέσα. Μετά παίζω. Έπαιζα ένα παιχνιδάκι το οποίο λεγόταν Spot. Ήταν ένας χαρακτήρας στο Spot, ας πούμε, και έκανε διάφορες μαλακίες. Έπαιζα ένα παιχνίδι με ένα αυγό. Ναι, ρε φίλε, ένα αυγό. Δεν ξέρω πώς λεγόταν αυτό, αλλά ήταν ένα αυγό. Έπαιζα ένα άλλο γαμάτο παιχνιδάκι με τον Donald. Και ένα παιχνίδι με το Mickey. Επίσης είχα ένα παιχνίδι με το Jurassic Park. Άλλο φοβερό παιχνιδάκι. Ναι, πέρα από αυτό όμως, θέλω να πω ότι το Sega Master System ήταν πολύ ανώτερο του Mega Drive, του Dendy τέλος πάντων που είχα εγώ.
ήταν πολύ καλύτερο, ρε φίλε. Πολύ μα πολύ καλύτερο. Τα παιχνίδια ήταν φανταστικά. Πραγματικά ήταν φανταστικά. Οπότε είχα κολλήσει πολύ άσχημα μέχρι τότε, ας πούμε. Δηλαδή με το που πήρα το Sega Master System και άσα παίζω, είχα κολλήσει, ρε φίλε. Είχα κολλήσει χοντρά, άσχημα, πραγματικά. Πολύ με το gaming, ρε φίλε. Τέλος πάντων, αφού τελειώνουμε αυτή τη φάση, ξέρεις, της consoles και τα λοιπά, δεν είχα ποτέ PlayStation. Ποτέ όμως δεν είχα PlayStation. Είχα παίξει PlayStation σε φίλους μου και γνωστούς, ξέρω εγώ, κατά, αλλά δεν είχα ποτέ δικό μου PlayStation. Ποτέ όμως. Όχι τη ζήλευα, της αρχίδια μου τελείως, αλλά δεν είχα ποτέ αυτό. Ναι. Μετά τις κονσόλες μπήκα στο PC Gaming. Το πρώτο PC που πήρα ήταν το 1998, άμα δεν κάνω λάθος. Νομίζω πως ήταν το 1998, ναι. Λοιπόν, παίρνω το πρώτο PC μου. Το αγοράζουν οι γονείς μου το 98. Μιλάμε για ένα PC το οποίο ήταν Intel Celeron 333 MHz. Ναι, σωστά ακούσατε, 333 MHz. Έτσι, θηρίο, για τότε. 16 MB RAM, άμα δεν κάνω λάθος. Και επίσης είχε ένα σκληρό δίσκο της τάξης των... η χωρητικότητά του ήταν δηλαδή στα 5 GB, άμα δεν κάνω λάθος. Καταλαβαίνεις με αυτό. Μαλάκα μου, πραγματικά. 5 GB. Φίλε, τώρα ένα παιχνίδι, ας πούμε, δεν έχει 5 GB. Φίλε, έχει 20, ξέρω, 15 πόσες κατά GB είναι. Εσένα όλος ο σκληρός τότε ήταν 5 GB, φίλε. Για να καταλάβεις τι μιλάμε. Τέλος πάντων. Ναι. Το πρώτο παιχνιδάκι που είχα παίξει στον υπολογιστή θα ήταν μια μαλακία και μισή. Ένα παιχνίδι με λαβύρινθο. Παπαριά, ρε φίλε, όσο δεν πάει. Ειλικρινά σου μιλάω τώρα, όσο δεν πάει. Αλλά είχε πλάκα, ρε παιδί μου, ξέρεις, γιατί δεν είχα άλλη τέτοια εμπειρία με υπολογιστή. Ήταν 3D, full 3D. Άμα δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, έπαιζα αυτή τη μαλακία, την παπαριά να πούμε, στην οποία πρέπει να ήσουν σε ένα λαβύρινθο και προσπαθούσε να βγεις έξω. Δηλαδή έψαχνες κάτι κλειδιά, κάτι σεντούκια νομίζω με κλειδιά, ρε φίλοι, είχαν μέσα. Έπαιρνες το κλειδάκι, ξέρω εγώ, προσπαθούσε να αποφύγεις κάτι τέρατα, άμα δεν κάνω λάθος, και προσπαθούσε να βρεις απλά την έξοδο. Αυτό είναι το παιχνίδι. Γαμούσε μάνες μιλάμε, έτσι. Εντάξει. Τέλος πάντων. Τα πρώτα πραγματικά παιχνίδια που αγόρασα, γιατί αυτή η παπαριά δεν νομίζω μετρούσε για παιχνίδι τώρα, που στη γάμο του. Τα πρώτα πραγματικά παιχνίδια που αγόρασα ήταν το FIFA 98, το οποίο το είχα ξεσκίσει. Το FIFA 98, μετά πήρα νομίζω το Age of Empires, το 1 έτσι, το Rise of Rome και το Caesar 3. Και το Caesar 3. Ναι, το Caesar 3, το οποίο ήταν ένα παιχνίδι, ξέρεις, building management, city building, τέλος πάντων, ξέρω εγώ. Στο οποίο χτίζεις την πόλη σου, ρε φίλε, ξέρεις, γαμάτο παιχνίδι. Πολύ καλό παιχνίδι, ειλικρινά. Τέλος πάντων, αυτά τα παιχνιδάκια τα έπαιζα... Ναι, τέλος πάντων, αυτά τα παιχνιδάκια τα έπαιζα πάρα πολλές ώρες, ρε φίλε. Αυτά τα τρία, τα καινούργια, τα πραγματικά ουσιαστικά παιχνίδια που είχα στον υπολογιστή, τα έπαιζα πολλές ώρες, ρε φίλε, πραγματικά. Δηλαδή θυμάμαι περιπτώσεις που ερχόντουσαν τα παιδιά, χτυπούσαν την πόρτα, ξέρω εγώ, και λέγανε Παύλε, πάμε, ξέρω εγώ, τσάρκα, ρε παιδί μου. Και έλεγα, όχι, δεν γίνεται, έχω δουλειά. Και η δουλειά μου ήταν να παίξω αυτά τα παιχνίδια, α πούμε, ρε παιδί μου. Γάμισε. Ναι, όχι, είναι γαμάτα, ρε φίλε. Πραγματικά το αξίζανε, ρε φίλε. Το αξίζανε. Τέλος πάντων, ναι. Αυτά, έτσι μπήκα στην ουσία στο gaming, ρε παιδί μου. Μετά, εντάξει, άρχισα να παίζω και άλλα παιχνίδια κτλ. Αλλά οι αρχές ήταν αυτές. Η consola Identity, μετά το Sega Master System και μετά πλέον το PC Gaming, ρε παιδί μου. Στα πρώιμα στάδια του, για μένα. Ναι. Αυτό είναι το βιντεάκι, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα ήθελα να αφήσετε κι εσείς την ιστορία σας, άμα θέλετε, κάτω στα σχόλια. Πείτε μου, ας πούμε, πώς ξεκινήσατε το gaming κι εσείς, ή πώς, ας πούμε, ρε παιδί μου, και ποια ήταν η πρώτη κονσόλα, πώς την πήρατε, ποια ήταν, τίποτα τέτοιο, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, να διαβάσουμε, να γουστάρουμε λίγο. Τραβήσουμε μια μαλακία, ρε παιδί μου, ξέρεις, έτσι, άλλη φάση. Ναι.
Αφήστε απλά την ιστορία σας, ρε παιδί μου, με το πώς πήγατε την κονσόλα σας, ποια ήταν η κονσόλα σας, ποια είναι τα πρώτα παιχνίδια κτλ. Και βέβαια αν θυμάστε κάτι από όλα όσα ανέφερα εγώ, έτσι. Επίσης μην ξεχάσετε σας παρακαλώ να κάνετε ένα subscribe, μια εγγραφή, όπως κατά λέγεται, δεν με ενδιαφέρει. Κάντε το, κάντε το, κάντε το. Ναι, κάντε το, αφήστε ένα like, θα έρθουν και άλλα βίντεο παρόμοια, μπορεί να μιλάω στα αγγλικά μετά, δεν ξέρω, μπορεί να μιλάω στα ελληνικά. Θα δούμε, όπως και να έχει, θα έχει υπότιτλους, είτε αγγλικούς είτε ελληνικούς. Και θα μιλάω και διάφορα θέματα. Όπως ας πούμε το σημερινό ή και για άλλα θέματα. Θα δούμε, δεν ξέρω. Για το πόσο γαμάτος και ομόρφωσή μας, ας πούμε. Είναι και αυτό ένα καλό θέμα να μιλήσω. Έτσι. Τέλος πάντων. Ναι, σας ευχαριστώ που το είδατε το βίντεο. Τα λέμε. Φιλάκια.